Κυρίες και κύριοι, εδώ με την Πόπη εδώ του Σόνια, έχουμε λαμώσει εδώ στον Αξιό, στα Νάχουμα. Εδώ το μαλάκα έκοψε, του Βόδ έκοψε λάμωμα. Πουρτσοφόρος, τράβα λέει. Τράβα ρε μαλάκα. Τράβα εδώ πίσω να δουν, εδώ πίσω. Γούρνες. Γούρνες, σιγά τις γούρνες μαλάκα. Γούρνες είναι αυτές. Ωραία μαλάκα. Θα πιάσουμε κανένα μουσκάρ να μας τραβήξει ρε μαλάκα. Λέγε. Κάνα μουσκάρ. Περνάμε λέει, περνάμε. Του μαλάκα. Το έκοψε σκεπισμένε. Ή νομίζω ότι μαυρίζει. Βούλιαγμα είναι αυτό μαλάκα. Σιγά το βούλιαγμα. Πού βρήκε από κάτω. Άσε βρήκε από κάτω. Ο μαλάκα. Φάνηκε από μπροστά. Τι να πάω μπροστά. Να μας δουλεύουν το πουλά μου σαν μαλάκα. Τι είναι. Κλείστο και να πάρουμε. Ποιον να πάρουμε. Μην να περιμένουμε λίγο. Περίμενε, έρθει κανένας μαλάκα. Δικά μισή ώρα τώρα αφάν. Και αμπαντάρουν. Ερήμινε θα έρθει. Τώρα τι κάνουμε, διάλειμμα. Διάλειμμα, Έχουμε και ένα αλτσίδο εδώ από κάτω. Να βγάζουμε καμιά πουρνή να πάει στο διάλο. Ο Δικέλυφος, ο Νούρος ο Δικέλυφος λέω. Τίποτα, τον είπες. Όχι. Πού έμαθε. Δεν ξέρω. Είπα έξω, μήπως τον είπε κανένα κλείσει που έχουμε μπαταρία. Θα κλείσω, έχουμε μπαταρία, ναι.